130. 130 ευρώ. Η 19 είναι πιο φθηνή, πες. Όχι και τον 20. Θα του πω 135 νομίζω. Ανέβαζε τις σύντησες να δω πότε πάρει χαμπάρι. Νομίζω 135. Τι 17. Και περίπου 160. Όχι, 147. Η 19. Και 150 έως Το έως το βάζεις. 160. Ναι, η 19. 19. Αλλά πες χωρίς το βαλιτσάκι. Χωρίς την δερμάτινη τσάντα. 19. Χωρίς την δερμάτινη τσάντα όμως, γράψε. Χωρίς, γράψε. Νομίζω 100. Δεν μ' άκου, γράψε. Χωρίς την δερμάτινη τσάντα. Χωρίς την δερμάτινη... Μα γράψε. Σου πει δεν πειράζει. Γράψε. Χωρίς την δερμάτινη τσάντα. Χωρίς τσάντα. Δερμάτινη. Χωρίς τσάντα. Λοιπόν. Θα πω η τσάντα. Ερωτηματικά. Θα του γράψω. Η τσάντα κάνει 1320. Όχι, το ξέρω. 730 του πω. Δεν ξέρω τι είναι. Σε βράδυ του λες. Χωρίς τσάντα του γράφω. Κάτσε να δείτε. Τι λέει. Γράφει. Σε κλειπάρω. Θέλω νέο γενιάρι. Και όταν νιώσεις. Σου δίνω το χρήμα. Χωρίς τσάντα. Δεν με νοιάζει η τσάντα. Όχι με κλειπάρεις σε κομμάρτινα. Όχι, σε καλό να μας βγει. 19 σχεδιάζει στο φόντο και Ω, Χριστέ μου. Χωρίς τσάντα πες την παίρνω. Χωρίς τσάντα την παίρνω πες. Ας πω τι είναι πρώτα λεφτά, 160. 160 μήπως είναι πολλά. Έγραψε. Ωραία, δώστη. Άμα βρω το κολόπεδο που το πεις, θα το γάμισω. Γράφεις πάντα, κάτσε με. Όχι γράφει. Ω, Χριστέ μου. 19 θέλει, Χωρίς τσάντα. Μαλάκα δεν είναι πλεονέκτης. Δεν με νοιάζει, όχι. Και φυσικά αλλά δεν με νοιάζει η τσάντα. Μα χωρίς τσάντα πες του ρε μαλάκα το αρχίδι. Σε κλιπαρώ λέει. Το είπε. Έχω μάρτυρα. Το γράφει. Ναι, ναι. Σε κλιπαρώ. Θέλω ένα 19. Κοίτα με. Ναι, και πόσα θα βγάλω εγώ. Και πόσα. Τζάμπα το κουβαλάω πες. Πάρω εγώ. Αν με τσακώσουν τελωνίο. Α, έχει τέτοια. Τι. Έχει τέτοια. Άμα θέλει και ο Κώστας και ο Κώστας το ξεχάσω θα Κώστα. έχω μαζί μου 5. Αν είναι λέει έτσι άστο, σε θέλουμε στην πατρίδα. Μαλάκα, καλό παιδί.